Τώρα έχω βάλει τον κύλινδρο, οπότε θέλω να δω αν ο κύλινδρος είναι ικανός να δημιουργήσει ροπή με την απότομη αλλαγή φοράς περιστροφής, και θα το δοκιμάσω με 10 στροφές το δευτερόλεπτο. Οπότε πάμε, το γυρνάω με 10 και το γυρνάω από την άλλη μεριά. Βλέπετε που σηκώνεται. Άρα έχει ροπή.